Επιστρέψαμε, γάμω την τύχη μου. Πάμε. Και αυτά τα επεισόδια γίνονται όλα σε μια μέρα. Ναι. Τι έχω, Wario. Γιατί είμαι ένας χοντρός. Βγες έξω από τη μηχανή. Άρα. Το έμαθα πια, ρε. Δεν γίνεται, τώρα βαριέμαι, εντάξει. Τώρα. Αλλά πριν φύγω, γαμώ το. Την τελευταία μου ζωή την αφιερώνω στις κλανιές. Ιουπι, κέρδισα ξανά. Πιο εύκολη νίκη. Τόσο ώρες εγώ κατά τις 9 θα φύγω. Εγώ μετά έχω bouncer και εσύ King DDD. Bouncer! Θα ήθελα να το κάναμε skip αυτό. Εν τω μεταξύ, στέλνει πίσω. Πα! What? Μου σκάσει το μπουστολίδι μου. 10 damage σου κάνει αυτό, φίλε. Τι πας να κάνεις, μωρή. Εγώ μόντι την κονιάς, ρε. Τι με έκανες? Με κάνεις την πτυρή. Τι με έκανες? Θα με έκανες. Με το stick. Θα πεθάνουν οι άνθρωποι και θα κυβερνήσουν οι μαϊμούδες. Και οι γορίλες. Σαν τον Donkey Kong. Άμα δείτε την πλάτη του. Χεχε. Χεχε. You bitch. Θα σε βαρέσω με ένα button. Στην πύρα. Μπαμ. Πού. Πάρε τον button. Αν και να... Ιουχου. Έφτασες πάνω. Άντε γεια you bitch. Ναι, περίμενε εσύ να με φτάσεις. Έλα λίγο σπάνα. Πώς στο βίλο το κάνεις αυτό? Τα πιστίκια. Πιστέκια. Όχι. Fuck. Αυτό το απέσιο γέλιο. Oh well. Shit. What do you say, bitch? Sheesh, man. Deep in fire. Παπ. Αυτό που ξέρεις όλες τις σκηνές. Παπ. Έλα, τάκ. Γιατί δεν σε πήρε το φιστίκι μου? Τράβα ψόφα, τάκ. Δεν μου αφήνει να κάνω κινήσεις. Τάκ. Έλα. Που στο βίλο είσαι. Γαμό. Αυτά που κάνεις όλες τις κινήσεις. Πάρε φιστίκι. Είναι... Never. Τα φιστίκια είναι νόστιμα, ρε. Φάε φιστίκια, ρε. Πάρε εδώ φιστίκια να έχεις. Τώρα. Τι. Αντιγιά, ρε. Γαμώ. Shit. Πότε θα ψοφήσεις? Να βγάλουμε μια φωτογραφία. Φαίνεσαι και πολύ. Δεν πεθαίνω, ρε. Εγώ είμαι μαϊμούρα. Δεν πεθαίνω, ρε. Shit. Ρε, δεν πεθαίνω άμα δεν σου σκάσω ένα hit. Γαμό. Δεν μου σκάσες ούτε ένα hit, αλλά... Άλλο κίνηση δεν la κάνω. Δεν τρέχει. Είναι λίγο αργό, παιδάκι. Γιατί θες να τρέξεις, Φαργάν? Μήπως φοβάσαι εμένα? Γαμό. Αυτό το πράγμα με την ουρά που κάνει είναι πολύ σπαστικό. Χεχε. Μπορεί να το κάνεις όλη τη διάρκεια του βίντεο.
Αλήθεια, πόσο έχει πάρει? 4 λεπτά. Τι κατάλαβες με αυτό που έκανες? Ότι σε απέσπασα και ήρθες απάνω μου για να σε πλακώ στις μπουνιές. Πού να σε πάρει για παιδί! Προσπαθώ μια ώρα να βγάλω αυτή την κίνηση. Τις κάνει τέλεπορ, Ναι, να σε... ναι. Για μια στιγμή νόμιζα ότι μόνο σε μένα φάνηκε αυτό. Αντίο. Γαμώ. Οπ, χεχε. Αου. Ακόμα δεν κάνει. Ρε! Ήρθε ο ανάπηρος στην κυριολεξία. Α! Καλά τα πάθεις. Παίζω με Diddy Kong. What the fuck! Αου, πάλι κέρδισα. Την πρωτότυπο. Τώρα έχω bouncer, φίλε μου. Τώρα έχεις... Bouncer. Έχω King DDD. Ναι. What does the... Ακόμα και ο Game & Watch καλύτερα παίζει από What το... does the bouncer say? Έλα εδώ. Αντίο, ρε. Πού να σε πάρει. Εντάξει. Πώς τόλμησες. How dare you. What? Έχω κι εγώ την κιλούμπα μου να σου σκάσω απάνω. Σαν αυτό που κάνεις εσύ με τον κόλο σου, εγώ το έκανα αυτό με την κιλούμπα μου. Λέγα! Άντε χέσου! Γιατί? Άντε πάθε τώρα κοιλιά. Ρε! Άντε φύγε ρε! Άντε φύγε! Κάπου... Με φέρεις πιο κοντά έτσι. Με κάνεις να έχω περισσότερες πιθανότητες. Άντε! 7 λεπτά. Λέγα... Πιάστηκε! Χοντρέ, μπάουνζερ που είσαι σαν ταλίκα. Που κάνεις και αυτό με το καβούκι, είσαι τόσο άσχημος. Είδες τι έκανα. Εγώ τρώω τις φωτίτσες σου. Πάρε αυτό. Είδες τι κάνω με το β. Ωχ, έφαγα. Γιατί έχει items. Κάτσε λίγο. Wait λίγο, wait. Όχι αυτό. Όχι, αυτό κάνει αυτό. Περίμενε. Πετάω αυτό. Wow. Κάνω β και το τρώω. Ναι. Τώρα τα μάθες εσύ αυτά. Φέρ' το εδώ να φάμε να πάρουμε δύναμη. Ψάφα! Ήρθε το τέλος της ζωής σου, Μπάνουζερ. 4 λεπτά, 4. Ένα αντικείμενο. Έχεις και το δεύτερο. Ας τώρα να πάρεις και τα 3 εσύ να με αυτόσεις. Ψοφού! Είναι τόσο δύσκολο να ψοφήσεις. Είναι τόσο δύσκολο εσύ να ψοφήσεις. Ρε! Φύγε. Άντε. Σόφα γαμό. Άντε πια. Σκάτω ηλίθιε χοντρέ. Χελώνε. Seriously. Άντε εσύ. Κάμω τη φάρα. Έλα. Άντε που να σε πάρει. Εγώ την κιλούμπα μου, δεν μην ξεχνάς την κοιλιά μου. Ναι. Έχεις μια τελευταία ζωή, ξέρεις. Το σου πήρα για τον item. Δεν έχω άλλη, bitch!
Έλα λίγο να πέσουμε μαζί. Οκ. Ιωπ. Ούτε καν που θα σπατάλαγα χρόνο. Νομίζω ότι πρέπει να κλείσει εδώ το part. Ναι. Κλείστο. Λοιπόν. Βασικά τι λοιπόν. Αντίο. Αντίο!